Ο παππούς ο Τάστος μαγειρεύει. Σήμερα παππούς θα φτιάξει τσιγαρίδες. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Τελειώνει ο χρόνος και θα σας φτιάξω άλλη μία παραδοσιακή συνταγή. Τσιγαρίδες. Οι τσιγαρίδες γίνονται από τα ξύγκια του γουρουνιού. Όλα αυτά που δεν μπορούμε να φάμε αμέσως, αλλά μπορούμε να τα επεξεργαστούμε και έτσι να τα κρατήσουμε για πολύ χρονικό διάστημα. Το λίπος του γουρουνιού. Βγάζοντας λοιπόν το λίπος από το γουρούνι, μένουν επάνω και λίγα κρεατάκια. Έτσι, τα εκμεταλλεύονται και αυτά, γίνονται εξαιρετικώς μεζές για το τσίπουρο και φυσικά θα βγάλουμε και τη λίγδα από το γουρούνι, το βούτυρο του γουρουνιού, το οποίο χρησιμοποιούσαν παλιά για να τηγανίσουν αυγά, για να τηγανίσουν διάφορα άλλα πράγματα, να το βάλουν στις πίτες που τις έδινε εξαιρετική γεύση. Θα σας δείξω βήμα-βήμα πώς θα κάνετε τσιγαρίδες. Δεν είναι τίποτα, πανεύκολο. Παλιά εκμεταλλευόντουσαν όλα τα κομμάτια του γουρουνιού, τίποτα δεν πήγαινε χαμένο. Πάμε να ξεκινήσουμε. Αφού λοιπόν έχουμε πάρει από το χασάπι μας τα κομμάτια που χρειαζόμαστε για τσιγαρίδες, έτσι, είναι αυτά εδώ που βλέπετε, τα ξύγκια. Έτσι, όταν τα βγάζει αυτά ο χασάπης από το ζώο, μένουν και λίγα ψαχνά επάνω, έτσι, όχι ότι αυτά θα μας καλύψουν, για το λόγο αυτό, για να έχουμε και κάνα μεζεδάκι, όταν θα είναι έτοιμες οι τσιγαρίδες, βάζουμε και λίγο ψαχνούλι μέσα, μια πανσέτα ας πούμε, ή λίγο λαιμό ψιλοκομμένο. Εδώ τώρα υπάρχουν διάφοροι τρόποι, εγώ τα θέλω μπουκίτσες. Δεν τα θέλω πολύ μεγάλα, θα κόψουμε πρώτα τα κρέατα στο μέγεθος που θέλει ο καθένας. Νομίζω πως αυτό εδώ είναι καλό. Σε αυτό το μέγεθος θα κόψω το λίπος και σε κάπως μικρότερα κομμάτια θα κόψω το ψαχνό. Έτσι, μπουκίτσες. Για να μην το ξανακόβουμε μετά όταν θα έχει ψηθεί. Αυτό είναι όλο. Θα κόψουμε και τα υπόλοιπα και επανέρχομαι. Ήδη το φαντάζομαι έτοιμο. Θα τα αδειάσω στην κατσαρόλα. Θα προσθέσω και ένα ποτήρι νερό. Και πάμε για τη φωτιά. Για να ανάβουμε φωτιές. Εδώ είμαι σε υπόστεγο και δεν βρέχομαι γιατί ψιχαλίζει. Είναι του γείτονα. Και αφού ανάψει φωτιά, ας ξεκινήσουμε. Άντε καλό τσιγάρισμα. Και μόλις πιει το νερό του, θα αρχίσει το τσιγάρισμα. Θα πάρει χρόνο φυσικά. Θέλει τακτικό ανακάτεμα. Αργήσει αυτό. Πιούμε κάνα τσίπουρο με κάνα μεζέ. Έτσι, αντικλειστό. Το λουκάνικο, το καπνιστό είναι αυτό.
καπνών μετά το θελίμου. Νομίζω έγινε. Για να βάλουμε ένα τσίπουρο να ζεσταθούμε. Για το μουσαφίρι. Και αν δεν έρθει ο μουσαφίρις θα το πιω εγώ στην υγειά σας. Χάρη στην υγειά μας. Καλό τσιγάρισμα. Να μην ξεχνάμε και τις τσιγαρίδες. Άπεχτο το λουκανικάκι, άπεχτο λένε. Να του ρίξουμε και λίγο λεμονάκι. Έτσι το λεμονάκι. Να το πιούμε ξεροσφύρικο τσίπουρο. Κρεμμυδάκι. Ντοματούλα τουσάκι. Πιπεριά καυτερή, τουρσί. Οχ, καλάκι. Και να ξεπλύνουμε την κάψα. Το νερό έχει εξαγνιστεί τελείως. Τώρα αυτό που βλέπουμε στη γαζαρόλα είναι το λίπος. Αλλά έχουμε ακόμη δρόμο. Σαν λάχανο. Γεια μας. Χριστούγεννα χωρίς λουκάνικο και τσιγαρίδες και καβουρμά δεν γίνεται. Έχει τώρα περίπου 1 ώρα. Έχω να πιω τσίπουρα ώσπου να γίνει το άρωμα. Βλέπω να μαζεύεται όλη η γειτονιά. Θέλει ανακάτεμα γιατί κολλάει στον πάτο. Χρυσίζει σιγά σιγά. Όταν αρχίσει και αφρίζει είναι προς το τέλος του, κοντεύει να γίνει. Αφήσουμε να πάρει ακόμη λίγο χρώμα και νομίζω πως είμαστε έτοιμοι. Αυτό είναι. Μεζέδες. Τσίπουρα. Τελειώσαμε, τέλος. Αυτό κι αν είναι χρώμα χρυσαφί. Λοιπόν, όσο ακόμη αφρίζουν, θα τα ρίξουμε τώρα και λίγο αλάτι. Έτσι, δεν θα τα αφήσουμε τελείως ανάλατα. Λίγο χοντρό αλάτι. Θα ανακατέψουμε. Θα ψαρέψουμε τώρα τις τσιγαρίδες με ένα τρυπητό και να τις βάλουμε σε ένα σκεύος.
Πω χρώμα. Αυτός είναι τέλειος με ζέστη, παρακαλώ. Πω με ζεδάκι. Τέλειος. Πω. Αυτό τώρα θα το στραγγίσουμε και θα το βάλουμε σε βάζα. Παλιά το βάζανε σε κιούπια. Τώρα όπως είναι καυτό, να το βάλουμε σε αποστηρωμένα βάζα, όπως τις μαρμελάδες, και εκεί το αποθηκεύουμε 1 χρόνο, δεν παθαίνει τίποτα. Άμα το ανοίξετε στο ψυγείο. Τη λίγδα ή γλίνα ή λίπος θα το στραγγίσουμε. Το θέλουμε καθαρό. Και αφού το στραγγίσαμε, έχουμε τώρα το καθαρό το λίπος. Αυτό τώρα θα το βάλουμε στα βάζα. Και για να μην τα κάνω όλα χάλια, θα βάλω κάτι από κάτω. Λίγο στην αρχή να μην μας σπάσει το βάζο. Νούμερο 1. Αυτό τώρα το κλείνουμε, το σφίγγουμε καλά και το γυρνάμε ανάποδα. Μέχρι αύριο. Οπότε θα δημιουργηθεί κενό αέρος μέσα. Έτσι ακριβώς. Τις τσιγαρίδες θα τις αφήσουμε ανοιχτές να κρυώσουν και μετά να τις σκεπάσουμε. Σαν τσιπς τρώγονται. Αύριο η συνέχεια. Οι τσιγαρίδες και η λίγδα ή και γλίνα την επόμενη μέρα. Έχει παγώσει, έχει γίνει ακριβώς σαν το βούτυρο. Το ίδιο φυσικά και οι τσιγαρίδες. Πω, καλά τι άρωμα βγάζουν αυτές οι τσιγαρίδες, πω, τι άρωμα. Όπως σας υποσχέθηκα, θα κάνουμε τώρα έναν πάρα πολύ ωραίο μεζέ. Έτσι για να κλείσουμε όμορφα το χρόνο. Θα πάρουμε τώρα από εδώ λίγη λίγδα και θα τη βάλουμε στο τηγάνι. Αφού ζεσταθεί θα ρίξουμε μέσα πράσο ψιλοκομμένο. Όλα αυτά σε χαμηλή φωτιά. Και κρεμμυδάκι ψιλοκομμένο. Φρέσκο. Ίσα ίσα να μαραθεί λιγάκι, δεν θέλουμε να το κάψουμε. Θα προσθέσουμε τις τσιγαρίδες, οι οποίες θέλουν μόνο ζέσταμα γιατί είναι ψημένες. Σιγανή φωτιά για να μην κάψουμε το πράσο και το κρεμμύδι. Πω. Για όσους αντέχουν ρίχνουμε μέσα και λίγη καυτερή πιπεριά. Προαιρετικά. Αφού ζεσταθήκαν οι τσιγαρίδες, έχει μαραθεί καλά το πράσο και το κρεμμυδάκι, τώρα θα προσθέσουμε μέσα τα αυγουλάκια. Θα φτιάχνω εδώ λίγο χώρο, εκεί που θα πέσουνε. Λέω να ρίξω 6 αυγά, για να δούμε. Τώρα σε σιγανή φωτιά θα τα αφήσουμε να ψηθούν. Και μάλιστα καλά είναι να τα βάλουμε από πάνω και ένα καπάκι. Τόσο μεγάλο καπάκι δεν έχω. Μια χαρά. Χθες στις τσιγαρίδες έριξα πολύ λίγο αλάτι, οπότε τώρα πρέπει λίγο να τα αλατίσουμε. Και πάμε να τα σερβίρουμε. Και τι ωραία που βγήκε. Λιγάκι να το στολίσουμε λιγάκι
Λίγο πιπεράκι, μαύρο φρεσκοτριμμένο. Λίγο πρασινάκι από τα πράσινα φύλλα φρέσκου κρεμμυδιού. Νομίζω πως αυτό φτάνει. Έχουμε ψωμάκι φρυγανισμένο, πιτούλες ζεστές, τσιπουράκι φυσικά. Τρέμουν τα χέρια μου από τη συγκίνηση. Θα ξεκινήσω κάνοντας μία βουτιά. Μία βουτιά σε ένα γουλάκι. Στη μυγιά μας τσιγαριδούλα παρακαλώ. Πω αμαρτία. Δεν περιγράφεται η γεύση. Για να δω. Ας το βάλουμε και μια καυτερή πιπερίτσα εκεί έτσι. Να το καταλάβουμε ότι πρέπει για το τσίπουρο. Τελευταίο βίντεο για φέτος. Θα τα πούμε πάλι του χρόνου. Ευτυχισμένος και χαρούμενος ο νέος χρόνος. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά σε όλους τους συναδέλφους στο YouTube που ασχολούνται με τη μαγειρική. Να είστε όλοι καλά.